Yeah, Βέκιο, Δεκέμβρης ήταν του 44. Ήτανε 3 του μήνα που αρχίσανε οι κόκκινοι να μπαίνουν στην Αθήνα. Σκοτώνοντας και σφάζοντας ήρθαν οι δολοφόνοι. Μα τους σταμάτησε το σύνταγμα που λέγαν Μακρυγιάννη. Τιμή και δόξα στους αγωνιστές που έδιωξαν και νίκησαν τους κομμουνιστές. Αυτοί που σφάζανε μωρά παιδιά και γέροντες στο Φενέο και Σαλαμέρι. Την εξουσία ζήταγαν να πάρουνε στο χέρι. Οι συμμορίτες έχασαν Δεκέμβρη μήνα και τρέχανε για να σωθούν μέσα στην Αθήνα. Τιμή και δόξα στους αγωνιστές που έδιωξαν και νίκησαν τους κομμουνιστές. Το τέλος τους ήταν γνωστό στο Βίτσι και στο Γράμμο. Και τώρα οι απόγονοι τους ψάχνουνε στην άμμο. Τιμή και δόξα στους αγωνιστές που έδιωξαν και νίκησαν τους κομμουνιστές. Σκοτώνοντας και σφάζοντας ήρθαν οι δολοφόνοι. Μα τους σταμάτησε το σύνταγμα που λέγαν Μακρυγιάννη. Τιμή και δόξα στους αγωνιστές που έδιωξαν και νίκησαν τους κομμουνιστές. Αυτοί που σφάζανε μωρά παιδιά και γέροντες στο Φενέο και Σαλαμέρι. Την εξουσία ζήταγαν να πάρουνε στο χέρι. Οι συμμορίτες έχασαν Δεκέμβρη μήνα και τρέχανε για να σωθούν μέσα στην Αθήνα. Τιμή και δόξα στους αγωνιστές.